τώρα παραμένω στο Δήμο Λουτρακίου Περαγών. Βγάλετε μια ανακοίνωση για τη διασύνδεση του ΟΣΕ με την εταιρεία, την Motoroil. Ναι. Αυτό το υπογράψαμε και οι 5 βουλευτές Πελοποννήσου και την έγκριση του αρμόδιου τομεάρχη του Νίκου του Παπά. Ναι. Είναι μια συμφωνία που είχε γίνει το 2018, ένα μνημόνιο συνεργασίας μεταξύ ΟΣΕ και Motoroil, και ήταν επωφελία και των δύο για να φτιάξει το κομμάτι της παλιάς μετρικής γραμμής από τη Motoroil, δηλαδή τους Αγίους Θεοδόρους, μέχρι και τον Ισθμό. Και από εκεί αυτό να είναι κόμβος, ούτως ώστε και με την καινούργια γραμμή προς το Λουτράκι που θα γίνει του προαστιακού την γρήγορη και προς την υπόλοιπη Πελοπόννησο προς τα κάτω, που και εσείς έχετε αναδείξει ότι πρέπει να αξιοποιηθεί η παλιά μετρική γραμμή, να είναι πλέον δηλαδή κόμβος ο Ισθμός και να μπορεί και να συνδέει εμπορεύματα και ανθρώπους, αλλά και τις περιοχές τουριστικά και αναπτυξιακά. Και αυτό μπορεί να παίξει ρόλο και στην αξιοποίηση προς τη Δυτική Αττική, έτσι, δηλαδή προς Κινέα, Μέγαρα και Σκάλα. Αυτό ζητάμε εμείς, να προχωρήσει αυτό που είχε συμφωνηθεί το 2018 από την πλευρά της Motoroil, που είχε υπογράψει με τον ΟΣΕ και θα έχει την εποπτεία ΟΣΕ αυτής της διαδικασίας, γιατί είναι προς όφελος και της ίδιας και των κατοίκων και άλλων επιχειρήσεων και συνολικά της χώρας και του νομού, και όχι μόνο του νομού, γι' αυτό και υπογράφουν και οι άλλοι βουλευτές Πελοποννήσου, γιατί αυτό θα έχει να κάνει και με τη σύνδεση που θέλει η περιφέρεια, που φαίνεται, η πάση περιπτώσει έτσι την κηρύσει, να υλοποιήσει, που είναι η αξιοποίηση παλιάς σιδηροδρομικής γραμμής που φτάνει μέχρι τον Ναύπλιο, την Τρίπολη και την Καλαμάτα. Αυτή ήταν η παρέμβασή μας και θα περιμένουμε την απάντηση του Υπουργείου γιατί δεν έχει προχωρήσει και να